Αξιορακέτα, όπως ξέρουμε, είναι ένα παιχνίδι της παραλίας και ο ρόλος του Ψάξ είναι αυτό το παιχνίδι να το μετατρέψει σε άθλημα. Αυτό το άθλημα λοιπόν είναι μια συνάρτηση δύναμης και τεχνικής. Ο παίκτης τρέχει να σώσει μπάλα, να καρφώσει, να αμυνθεί, να στρώσει μπάλα στον απέναντί του, γιατί με τον απέναντι είναι μια ομάδα. Η ενέργεια, όπως ξέρετε, και επειδή το παιχνίδι βασίζεται στην ταχύτητα, χτυπάμε τον μπαλάκι, η ενέργεια είναι συνάρτηση της ταχύτητας και δανειστήκαμε σχέσεις από τη φυσική για να αποτιμήσουμε ακριβώς αυτό που λέμε την προσπάθεια. Είναι ένα ομαδικό άθλημα και πρέπει να υπάρχει ένας σεβασμός οπωσδήποτε σε όλους τους παίκτες μεταξύ τους για να μπορούν να συγκεντρώσουν όσους μπορούν περισσότερους βαθμούς, διότι έτσι είναι η καταμέτρηση. Δεν είναι όπως ο κόσμος ξέρει, έχω απέναντι έναν άνθρωπο και βαράω δυνατά για να τον χτυπήσω.